πολλά brands που είναι τόσο μεγάλα καταναλωτικά και ειδικά στο δικό σου κλάδο δεν χρησιμοποιούν τα επίθετα ή τα ονόματα των ιδρυτών για να φτιάξουν το brand name τους. Εσύ έχεις την ιδιαιτερότητα ότι το έκανες. Χρησιμοποίησα το όνομα από την αδυναμία να βρω κάτι που μου άρεσε περισσότερο. Δεν πιστεύω ότι το όνομα έχει αληθινή σημασία στο πώς θα πάει μια μάρκα. Δηλαδή, μην είναι εγκληματικό, μην είναι τόσο βλακώδες που σε αποθεί. Αλλά και δύσκολο να είναι και δύσκολο να το κάνεις pronounce να είναι. Αλήθεια, δεν νομίζω ότι έχει σημασία. Άμα το μείγμα των άλλων στοιχείων είναι σωστό, ίσως να μην έχει τόσο. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ ότι το κορές, επειδή είναι και δυσύλλαβο και είναι και έτσι. Δεν ξέρω τώρα. Είναι εύκολο για τους ξένους να το πω. Αυτό μπορώ να σου πω για μένα είναι ότι είναι μια μάρκα που δεν φτιάχτηκε με μέσους όρους και με έρευνα αγοράς. Αλλά είναι μια πρόταση. Οπότε δεν είναι ότι είμαι πίσω από το όνομά μου, αλλά σίγουρα το αν μ' αρέσει και αν νιώθω περήφανος για αυτό το προϊόν, είναι πολύ σημαντικό αν θα το κάνουμε ή όχι.